Και εδώ έχουμε ένα BMW 2 λίτρο E46 V20 Valvetronic. Ήρθε η ώρα να κάνουμε τσιμουχάκια βαλβιδών και λίγο λάδι και εμείς θα το κάνουμε να μην κάψει. Και εδώ βλέπετε τα ειδικά κλειδώματα που κλειδώνουμε το Valvetronic πάνω, τα γρανάζια και τα βάνος. Έχει και κάτω στο στρόφαλο, κάτω από την εισαγωγή που δεν φαίνεται.